Για πες μου λίγο, πού ακριβώς να βρεθούμε να μπορούμε να παρκάρω δηλαδή και το αμάξι. Τώρα ναι, για πες μου και επιδεύσει. Πώς? Ναι, ναι. Μια κανένα πλακία τώρα και τέτοιο έρθα από Αλεξάνδρας. Στη ζωγράφη τώρα δεν θυμάμαι, θα το ξεκάθαρο. Ζωγράφη πώς πάω, από Αλεξάνδρας πάω. Δεν έχεις ιδέα. Κατάλαβα. Για πες μου τώρα, για πες μου για τώρα που βολεύεσαι. Πώς? Πούλος. Τι είναι αυτή, αλβανικά είναι, τι είναι αυτά? Παγκράτη μου ζωγράφου, για ξαναπες, για